Εσύ γιατί βλέπεις. Το τέλος να τα πω. Καλύτερα. Έτσι, άδικο στον πατερό βγαίνοντας για να φύγει για Καστοριά. Για Καστοριά. Είναι κάποιος εκεί σίγουρα. Γιάννη, μην παίρνεις. Γιάννη, μην παίρνεις προς τώρα. Εντάξει, κάνε. Πόσο κρατάει αυτός ο κουμπός? Αυτός είναι μεταχειρισμένος, αλλά κανένα χρόνο κρατάει. Είναι για να παρακολουθήσει μετακινήσεις που κάνουμε για κανένα άλλο λόγο. Ως το χρόνο πίσω και στα γραβενάχα. Να μάθουμε Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Μια οργανωμένη υπηρεσία θα έλυνε πάρα πολλά προβλήματα. 4 σκυλιά. Και από VHF όμως. Σοβαρά. Τι εμβέλειες έχουν? Αυτό μπορείς να σε... εξαρτάται από το άμα. Ναι.
τον Λεμαΐδα έχω το ιατρείο, Ναι, ναι. αλλά συνεργάζομαι και με τον Καλιστό, με τον Αρτούρ. Να σας βάλω ότι συμμετείχατε. Να το έχουμε να μην λένε κάθονται οι συνεργάτες μας. Τώρα, άστος, εγώ τα λέω, δεν είναι. Κάτσε, ξέρεις όμως. Σκύλων, εκγύμναση σκύλων, διαπίστωσαν σήμερα το πρωί κατά τις 7 και 4 ότι μια αρκούδα ήταν παγιδευμένη σε μια θηλιά, την οποία προφανώς κάποιοι λαθροθύρες την τοποθέτησαν για να συλλάβουν αγριογούρονα. Η περιοχή έχει γεμίσει με αγριογούρονα και αυτό είναι ένα δέλεαρ για όλους τους παρανομούντες. Κατόπιν τούτου ειδοποίησαν τους θηροφύλακες του Κυνηγητικού Συλλόγου Κοζάνης και της Ομοσπονδιακής Θηροφυλακής της Μακεδονίας και Θράκης, οι οποίοι προχώρησαν στις εντεταλμένες ενέργειες. Ειδοποιήθηκε η δασική υπηρεσία και όλοι οι αντίστοιχοι φορείς, ώστε να ακολουθηθεί το πρωτόκολλο που προβλέπεται για την απελευθέρωση του ζώου. Το ζώο είναι ένα αρσενικό κοντά στα 200 κιλά. Ακολουθήθηκαν όλες οι ενδεδειγμένες ενέργειες. Αυτή τη στιγμή έχει απελευθερωθεί και περιμένουμε να ξυπνήσει ώστε να επιστρέψει στο Έγινε να διαπιστώσει πολλά τέτοια περιστατικά, μπαίνουν αρκετές τέτοιες παγίδες. Το τελευταίο διάστημα μπορούμε να πούμε, λόγω της αύξησης του αγριογούρνου, υπάρχουν κρούσματα και πιο συγκεκριμένα στη συγκεκριμένη περιοχή. Από ανθρώπους που δεν έχουν σχέση με το κυνήγι. Προφανώς δεν έχουν σχέση με το κυνήγι. Καταρχήν απογορεύεται η τοποθέτηση τέτοιας παγίδας για να εχμαλωτιστεί ζώο. Έτσι προφανώς η κυνηγητική περίοδος έτσι κι αλλιώς έχει λήξει για εμάς και πιστεύω, εκφράζω και τον Κυνηγητικό Σύλλογο αυτή τη στιγμή, ουσιαστικά οι άνθρωποι που προβαίνουν σε τέτοιες ενέργειες δεν είναι κυνηγοί, είναι λαθροθύρες. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Χάρη, απέτυχε εσείς μια κουβέντα. Τα έχει πει ο Γιάννης νωρίτερα. Βέβαια δεν ανήκουν στην κυνηγητική οικογένεια, να το ξεκαθαρίσουμε. Απλά ένα μήνυμα να στείλω στους φορείς που μας θεωρούν φωνιάδες και οτιδήποτε άλλο. Είμαστε οι άνθρωποι οι οποίοι όταν βγαίνουμε στα βουνά φυλάγουμε και την πανίδα και τη χλωρίδα. Αυτό να επισημάνουμε στον κόσμο, ότι ο κυνηγός δεν είναι ούτε ο φωνιάς ούτε καταστροφέας. Το κυνηγάνε αυτό το θέμα, θηλιές μαζεύουμε συνέχεια. Αυτοί οι άνθρωποι δεν ανήκουν, δεν λέγονται κυνηγοί, δεν ανήκουν στην κυνηγική οικογένεια, δεν έχουν καμία σχέση. Σε περίπτωση που πιαστούν θα υποστούν τις συνέπειες του νόμου. Από εκεί και πέρα, εμείς κάνουμε κάθε προσπάθεια και θα θέλαμε και τη συμπαράσταση και των μέσων μαζικής ενημέρωσης και των αρχών να το κλείσουμε αυτό το θέμα οριστικά. Ναι. Εντάξει, Ευχαριστώ. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Κυνηγητικός. Το ακούω. Αυτό το beep δεν ήταν πιο αργό. Το σπρέι του παιδιού, το οποίο είναι πολύ διαδραστικό για την αρκούδα, ώστε να πλησιάσει και την ξεκινήσει. Δηλαδή, Κατευθείαν. κάποιος που δεν θα... Να το σφαλίτης. Ωραία, τεράστια είναι. Έλα από εδώ, χρήση αλλά πιο αριστερά. Είναι ζαλισμένο. Εδώ έρχεται παντού.